Ήρθαμε σήμερα εδώ για να καταθέσουμε στο Ευρωβουλευτείο ένσταση κατά της διαδικασίας των ευρωεκλογών λόγω της συμμετοχής του κόμματος Κίεφα στη Θράκη, όπως καταθέσαμε και αίτηση ακυρώσεως για τον ίδιο λόγο, καθότι παραβιάζεται σφόδρα το Σύνταγμα και οι διεθνείς κανόνες οι οποίες ισχύουν για την μειονότητα, τη μουσουλμανική μειονότητα στην Ελλάδα, που μέσω του κόμματος αυτού φανερώνεται ότι υποκρύπτονται άλλες προθέσεις, οι οποίες είναι και προθέσεις αρχηγών άλλων κρατών που έχουν συμφέροντα εις βάρος της Ελλάδος. Γι' αυτό νομίζω ότι είναι χρέος μας να σταθούμε απέναντι σε αυτή την κατάσταση όρθιοι και να δείξουμε στο όργανο το οποίο έβγαλε αυτή την απόφαση ότι είναι άκυρη και θα πρέπει να ακυρωθεί.